Συγχαρητήρια. Μπράβο. Έτσι, να το. Έτσι, δύο. Έλα, έχω κάτω. Έλα, πάρ' το κάνει. Μπράβο, έλα. Έλα. Έτσι, ρε Κωνσταντίνα. Δώσ' το. Για λίγο, δώσ' το. Έλα. Πάμε. Τώρα εγώ. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Γράφω. Έλα. Έλα πάλι. Το έχουμε, μπράβο Μικάλα. Γρήγορα την μπάλα. Πάμε, διαγράφω ούτε τίποτα. Εντάξει. Λίγο ακόμα και γράφω. Μπράβο, το είδες. Πάλι. Δώσ' το. Αυτό είναι ρε. Πάμε. Παλιάρα. Παλιάρα. Παλιάρα, Μικάλα. Έτσι. Έτσι.